Καλημέρα, είπε μου ο μάνατζερ μου να κάνω ένα βίντεο γνωριμίας, να με μάθετε καλύτερα, ώστε να συνδεθείτε μαζί μου. Είμαι ο Σπυρίδωνας, ζωή στο χορκό, είμαι 15 χρονών, σπούδασα τη ζωή, αποφοιτήθηκα πέρσι άριστα πολλά καλή κορούα. Είμαι ελεύθερος και δυνατός της απονιάς. Όταν το βρίσκει σφαίρα τον αγκαλιάζει ο ουρανός. Ένα τρέξιμα λέω. Και καιρό που ασχολούμαι με τα vlog είναι τώρα και πολύ καιρό. Στο στρατόνι μου vlog κάνω ότι ήταν 4 και να πάω στην 5, αλλά όσον κόφει όμως του καθένου. Πες μου μάνατζερ μου αξιοριστώ και παρκούμε. Τώρα πρέπει να ξαναπώ όλα τώρα. Αγαπώ εσάς. Στο επανειδή μείνετε συντονισμένοι. Και τα χάπια μένως που να φύγει επιρροή.